Σάφογλου. Περνάει μέχρι μέσα και κερδίζει το φάουλ από την Δανδουλάκη που πέρασε το παιχνίδι. Η Δανδουλάκη Μαρία πέρασε το παιχνίδι, γιατί έχουμε και την Δανδουλάκη την Αλεξάνδρα. Πέρασε όμως και με το 16, αν δεν κάνω λάθος. Για να δούμε, με το 10. Και η Αλεξάνδρα. Και οι δύο Δανδουλάκηδες μέσα στο παιχνίδι. Μαζί με την Τάλα, την Τζαβόνη και την Εντουάερ. Άστοχη η Θάλια στην πρώτη βολή. Εύστοχη στη δεύτερη, 19-18. Δανδουλάκη. Δεν θα προλάβει να σκάρει, δεν πρόλαβε, δεν ήταν εντός χρόνου η προσπάθεια που έκανε, όσο και ήταν πάρα πολύ δύσκολο να μπει. Καλή άμυνα την ομάδα μας, δεν άφησε τη Δανδουλάκη να εκδηλώσει αυτή την επίθεση. Σκορ πρώτο δεκαλέπτου 18-19 μπροστά η ομάδα της Λευκάδας. Ένα θεαματικό μεν παιχνίδι, αλλά σίγουρα οι προπονητές δεν μπορούν να ευχαριστημένοι από τις άμυνες κυρίως των παιχτηριών. Για να δούμε λίγο το σκορ, έχει 2 πόντους η Πότερ για την ομάδα μας, 2 πόντους η Βιτζιλέου, 6 η Κασάπογλου και 8 η Μπάραμαν. 18 πόντους και από την ομάδα της Λευκάδος έχει 6 η Κόφη, 2 η Ντάλα, 3 η Γιάνκ και 8 η Εντουάερ. Μια πολύ καλή παρουσία από την Εντουάερ. 19-18 σκορ πρώτο δεκαλέπτο. Θα δούμε και πάλι λίγο τους χορηγούς. Ερχόμαστε στη μετάδοσή μας. Πανήλθε η Μπάραμαν, συγγνώμη, η Πότεριν στο παιχνίδι και πάλι. Επίθεση για την ομάδα της των Εσπερίδων. Μεταμένου, Γασπαράτου. Δεν έχει κάνει πάει να κάνει ένα αισιόδοξο σούτ, δεν μπορεί να περάσει την μπάλα. Μάλλον δεν πέρασε, Κασάπογλου. Σε ζώνη άμυνα η ομάδα της Λευκάδος. Απέναντι περνάει στην Πότερ κοντά στο καλάθι, εκεί δύσκολα χάσει το καλάθι, ευστοχή. Κάνει το 20-19 και κερδίζει και το φάουλ από την Δανδουλάκη, από την Ντάλα. Και είναι δεύτερο φάουλ της Ντάλα, ειδικά μια ομάδα που έχει 7 παίκτες, καταλαβαίνετε ότι οποιοδήποτε χρεωθεί με φάουλ είναι πρόβλημα σημαντικό, ακόμα και για τον τρόπο που θα παίζουν στην αμυνά τους. Άστοχη στην πολύ Πότερ, παραμένει το 20-19. Ντάλα. Θα το βάζει. Παίρνει την μπάλα η Σαβόνη. Μετά το σκύνι της Δανδουλάκη. Περνάει μπάλα κοντά στην άλλη Δανδουλάκη. Ντάλα. Κοντεύει να της φύγει. Συγκρατεί την μπάλα. Δανδουλάκη. Τελειώνει ο χρόνος. Και κερδίζει φάουλ από την Πότερ. Στα 4 δευτερόλεπτα. Αχρίαστο φάουλ. Δεύτερο φάουλ και της Πότερ. Πότερ και Μπάραμαν έχουν από δύο φάουλ, έτσι. Και γίνεται αλλαγή. Βγαίνει η Πότερ και περνάει η Ζούμπατς. Πρόβλημα. Σαβόνι. Ντάλα. Πήγε εδώ, ζητάει την μπάλα, ήταν τουλάχιστον low post. Δύσκολη προσπάθεια. Παίρνει την περίπτωση πάνω τη Ζούμπατς. Και σπρώχνει, Κασάπογλου. Πάλι χωρίς τα δύο πυροβόλα του Σπερίδες. Και η Πότερ και η Μπάραμαν στον πάγκο. Μπενέκη περνάει. Ωραία προσπάθεια, φεύγει η μπάλα. Συγκρατεί, φτάνει η μπάλα στα γαμμένου. Σουτάρει. Με πίεση κιόλας, μια άμυνα μπροστά. Και έχουμε ένα τζάμπολ, κατοχή για τη Λευκάδα. Σημαντικό βέβαια είναι, γιατί παίρνει την μπάλα για την επόμενη περίοδο η ομάδα των Εσπερίδων. Η Κόφη επανέρχεται στη θέση Δανδουλάκη και επαναφέρει και τη Σαβριανή τη Βιτζιλέου. Στη θέση Κασάπογλου.
20-19 Τσαβώνη. Κόφι. Ντουέρ. Πολύ καλή άμυνα από την Πενέκη που έσπασε στο σκριν. Πάει να γίνει παγίδα, πέφυγε όμως παγίδα. Δεν μπορεί, ξαναπέρει όμως ο Ντουάρ, κάνει μεγάλη δουλειά στα rebound. Τα επιθετικά ο Ντουάρ. Τον Δουλάκη. Πολύ καλή άμυνα της Καμένου, κλέβει την μπάλα. Και σπρώχνει τον εφηδιασμό. Δίνει στη Γασπαρά του. Τρίποντο. Σημαντικό. Πολύ ωραίο τρίποντο. Το τρίποντο δόθηκε. Για να δούμε. Νομίζω ότι είδαμε τρίποντο. Θα δούμε. 22-19 το σκορ. Σαφιανή δίνει στη Ζούμπατς. Θα λίγο να χάσει την μπάλα, τη συγκρατεί όμως. Σαν να δίνει στη Σαφιανή. Απέναντι στην Καμένη για τρεις. Δεν είναι καλό τόσο. Ο Ντουάρδος το ριμπάουτ. Τσαβώνη. Τον Βουλάκη. Δίνει κοντά στο καλάθι στην Γκόφη. Τα βάζει από πίσω η Μπενέκη και κάνει φάουλ. Πολύ καλή η Κόφη κοντά στο καλάθι, πολύ καλές τοποθετήσεις, καλές θέσεις. Δυσκολεύει πάρα πολύ την άμυνα της ομάδος και ειδικά όταν η πάσα είναι... Πολύ, πώς το παίρνει σε κάθε την πάσα από την κορφή που δεν υπάρχει βοήθεια από την άλλη πλευρά, γιατί βλέπουμε ότι ο κόουτς Ανάκος έχει οργανώσει να βγουν παγίδα στο low post, αλλά για να μπορέσει να βγει η παγίδα πρέπει να έρθει η πάσα από την δυνατή πλευρά. Όταν είναι κάθετη δυσκολεύεται. Ντάλα καλό σουτ. Δεν είναι εύστοχη όμως. Παίρνει το ριμπάουντ Ζούμπατς και σπρώξει τον εφηδιασμό. Ο λίγο να κάνει το λάθος. Σώζει την κατοχή Μπενέκη. Και έχουμε μια διακοπή γιατί έχει χτυπήσει Γιάνγκ. Ας ελπίσουμε να μην είναι τίποτα. Δεν είναι τίποτα. Λέμε σηκώνεται το κορίτσι. Δεν νομίζω πως είναι πολύ σοβαρό. Πολύ ωραία στιγμή. Λέει τον σπέρι τον χειροκροτούν. Και τα κορίτσια εκεί τον σπέρι τον σηκώθηκαν να δουν τι ακριβώς έχει συναθλήτριά τους. Μπορεί να μην είναι συμπαίκτηρα, είναι συναθλήτρια έτσι. Καμένου, Μπενέτου, Νέκη, Γασπαράτου. Καμένου και πάλι. Τι λέω, και εκεί πάνε παγίδα, από τη δυνατή πλευρά η παγίδα. Πρέπει να δούμε πόσο γρήγορα το διαβάσει ο κότς Ανάκος. Να δούμε. Παραμένει καλή για τις Εσπερίδες για επίθεση 14 δευτερολέπτων. Κασπαρά το out. Δεν είναι εύστοχο το μπάσκο του Κασπαρά του. Συνδυασμός. Καλή άμυνα όμως. Γλιτώσαμε ένα καλάθι. Καλή άμυνα. Καλή επιστροφή. Μπενέκη πάνω στην Κόφη. Δύσκολο ρόλο έχει. Κάνει και δύο φάουλ και εκείνη. Κλέβει όμως την μπάλα τώρα. Στο low post Βιτζιλέου. Αμένου και πάλι. Εύστοχη. Το ίδιο πάμε στην αρχή ότι είναι μια κοπέλα με πάρα πολύ καλό σου. Το είδατε, έχει ξεκίνησε με δύο άστοχα συνεχόμενα, αλλά αυτό δεν την πτώησε όπως έκανε και η Γιάνγκ βέβαια από την άλλη πλευρά. 25-19. Ο Ντουάρ φτάνει μέχρι κοντά στο καλάθι. Δεν βάζει το καλάθι. Παίρνει το ριμπάουντ του Βιτζιλέου και σπρώχνει. Βιτζιλέου. Γασπαρά του. Ζούμπατς. Πάλι Γασπαρά του. Για δύο. Άστοχη. Ο Ντουάρ το ριμπάουντ. Τάλα. Ήθελε μια καλύτερη επιλογή ο κόουτς εκεί. Λογικό είναι. Ο Ντουάρ κοντά στο καλάθι. Καλή άμυνα από τη Βιτζιλέου. Φαίνεται όμως με φάουλ. Δεν έπρεπε να αφήσει να φτάσει στο low post τόσο κοντά η Ντουάρ. Είναι μια καλή παίκτρια. Σίγουρα θα είχε ένα βαντάζ εκεί αν έφτανε. Όπως και το εκμεταλλεύτηκε.
25-19 και 2 βολές για την Μιντουάρ. Έφυγε στην πρώτη, φτάνει τις 9, 25-20. Στο 5-21 με τις 2 ευστηγείς βολές. Και έχουμε time out. Νομίζω από τον κόλτσο Ανάκο. Δεν θέλει να χάσει διαφορά, θέλει να αυξήσει διαφορά μέχρι το τέλος του πρώτου ημιχρόνου. Να δούμε λίγο τα στατιστικά των δύο ομάδων. Ξεκινώντας από την Σεσφαιρίδες, η Καμένου Δανά έχει 3 πόντους με τον τρίποντο που έβαλε, 1 στα 3 τρίποντα. Η Γασπαράτο έχει 2 πόντους, ναι, δόθηκε δίποτα το προηγούμενο, 1 στα 2. Η Λουκάτο έχει παίξει, δεν έχει σκορ, 6 λεπτά. Η Πότερ έχει 4 μόλις πόντους, με 2 στα 4 τρίποντα, 0 στα 2 τρίποντα. Η Μπενέκη δεν έχει σκοράρ, αλλά έχει όλο τη βρώμικη δουλειά να κάνει στην αμυνά της. Η Ζούμπατς δεν έχει σκοράρ επίσης. Η Βιτζιλέο έχει 2 πόντους, χαμηλά στο σκορ, 1 στο 1. Η Κασάπογλου έχει 6 πόντους, 1 στα 3 τρίποντα, 1 στο 1 τρίποντο. Η Μπάραμαν έχει 8 πόντους, 3 στα 4 τρίποντα, 0 στα 2 τρίποντα και δεν έχει ξεμαρκάριστα. Και από την άλλη πλευρά έχουμε 6 πόντους στην Κόφη, 2 στα 3 τρίποντα, 0 στο 1 τρίποντο. Η Ντάλα έχει 2 πόντους, έχει 3 πόντους η Γιάνγκ και 10 πόντους ο Ντουάρ που οδηγεί την κούρσα των σκόρων για την ομάδα της Λευκάδος. Ερχόμαστε στο παιχνίδι. Κρατάει ακόμα έξω ο coach και την Μπάραμαν και την Μπότερ. Έχουμε και 2 από 2 φάουλ και βέβαια προφυλάσσει λίγο τις παιχτριές του. Επαναφορά με την Καμένου. Περιμένει η Γασπαράτου εκεί κοντά. Καμένου Γασπαράτου. Και οργανώνει το παιχνίδι. Για να δούμε. Μετά το δαϊμά την εικόνα των δύο ομάδων. Γασπαράτου, Ζούμπατς. Πω, εύστοχο, φτηνό, λάθος, με γρήγορα deflection από την Ντουάερ, έκλεψε την μπάλα, την έπιασε. Δόθηκε κοντά στο καλάθι, κερδίζει κι άλλο γκολ φάουλ από την Μπενέκη. Δεν είναι καλό αυτό. 25-23 και μία βολή. Επανέρχονται και οι δύο από ό,τι βλέπουμε, και η Πότερ και η Μπάραμαν. Όχι, δεν τη βάζει ο κόουτς, μόνο την Πότερ μπαίνει. Η Πότερ και η Κασάπογλου. Μπενέκη και Γασπαράτου αλλαγή. Πότερ και Γασάπογλου. Ευστοχή στη βολή και πάλι σε απόσταση αναπνοής. Κρατάνε το σκορ η ομάδα της Λευκάδος. Προσπαθεί να φύγει η ομάδα των Σπερίδων, αλλά δεν τα καταφέρνουν. Δεν είναι πολύ συγκεντρωμένες σήμερα. Τσούμπας για τρεις, εύστοχη. Αν και έχει μεγάλη ποσοστά ευστοχία στα τρίποντα η ομάδα, αλλά δεν είναι συγκεντρωμένη στην άμυνα, δίνει την ευκαιρία και στα εύκολα λάθη, πάρα πολλά λάθη. Ντάλα περνάει την Βιτζιλέου, δεν μας έχει συνηθίσει, δεν την έκοψε όμως, μπράβο στη Σταυριανή. Κασάπογλου, εφηδιασμό, φτάνει κοντά, έρει λοιπόν στη Βιτζιλέου, παίρνει την μπάλα, προσπαθεί να κλέψει η Τσαβόνη, προσποίηση και λάθος κι άλλο από την Βιτζιλέου. Στην προσπάθεια της Γιάνγκ, τελευταία κούμπησε την μπάλα Βιτζιλέου, Σαβριανή, κατοχή για τη Λευκάδα. Παραμένει το 27-24. Γιάνγκ. Ντάλα. Κόφι. Ντάλα για τρεις, άστοχη. Μάχη εκεί για το ριμπάουτ. Σώζει τον Ντουάρ, είπαμε, κάνει πολύ μεγάλη, πολύ δουλειά εκεί κοντά. Γιάνγκ πασέρα πέραν στον Ντουάρ, περνάει. Κόφι, στο μαρκάρετε. Κακή άμυνα στην Quickside από την Κασάπογλου. Πέρασε και έβαλε το καλάθι Τσαβόνι. 28-26. Σίγουρα έχουμε δει και καλύτερα παιχνίδια από την ομάδα μας. Δεν είναι πολύ συγκεντρωμένες σήμερα. Σταυριανή κοντά στο καλάθι. Κερδίζει 2 βολές από την Τσαβόνι. Για να δούμε. Πρώτο φαουλ Τσαβόνι. Η Λουκάτου στη θέση της Ζούμπατς.
Δεύτερη βολή για τη Βιτζιλέο. Εύστοχη στη δεύτερη βολή. 29-26 ήταν αυτή στην πρώτη. Γιάνγκ, Ντάλα. Αγκουάερ, αργίδα γρήγορα, άργησε όμως το rotation. Βγήκε η Βιτζιλέο, χρειάστηκε με φάουλ. Αυστηρό νομίζω λίγο. Δύο βολές για Τζαβόνι. Δεν θέλουμε να σχολιάζουμε διαιτησία, αλλά η άποψή μας είναι ότι δεν πρέπει να ήταν φάουλ, ήταν καθαρό κόψιμο, τέλος πάντων. Προχωράμε. Μην μένουμε στη θέση της διαιτησίας. Άστοχη στην πρώτη βολή η Τζαβόνι. Δεύτερη βολή. Έχει περάσει και δανδουλάκι. Έφταγε στη δεύτερη, 29-27. Δανδουλάκι Μαρία. Γιατί είπαμε ότι έχουμε και την Δανδουλάκι την Αλεξάνδρα. Κασάπογλου. Καμένου. Τριπλή παγίδα εκεί. Φάουλη. Γιάνγκ. Και αυτό είναι ένα πρόβλημα, αν δεν κάνω λάθος, είναι το τρίτο φάουλ της Γιάνγκ. Τι πρόλαβε και το γράψε, η δεύτερη ή τρίτο φάουλ της Γιάνγκ. Το πρόβλημα με το ταμπλό. Κάτι έχει γίνει με το φωτεινό ταμπλό. Έσβησε. Επανέλθε αλλά σε μηδενική βάση, φαντάζομαι θα πρέπει να φτιαχτεί τώρα από την αρχή. Και ήταν δουλάκι Μαρία και η Αλεξάνδρα στο γήπεδο στη θέση της Κόφη και της Τσαβόνη, όχι και της Γιάνγκ. Τσαβόνη παίζει. Τις δύο ξένες παίχτηρες άλλαξε ο κόουτς, ο Σταυρόπουλος. Βλέπουμε να ετοιμαστούν. Έχει φτιαχτεί το σκορ. Τα ατομικά φάουλ. Το βλέπουμε να φτιάχνουμε τώρα. Ας ελπίσουμε να φτιαχνούν τουλάχιστον στο ημίχρονο. Εμείς θα σας πούμε τώρα ότι η Γιάνγκ έχει 3 φάουλ. Ήταν το τρίτο φάουλ της Γιάνγκ. Αυτό είναι ένα πρόβλημα, έτσι. Γι' αυτό και την οδήγησε στον πάγκο και πέρασε τον Δουλάκη Αλεξάνδρα στη θέση της. Και η Ντάλα έχει 2. Καμένου. Τζιλέου. Κατσάπογλου. Πότερ. Περνάει. Ρισκάρισε και με το επιθετικό φάουλ και να κερδίσει το αμυντικό. Τελικά ήταν άστοχη στην προσπάθειά της η Κασάπογλου. Βανδουλάκη Αλεξάνδρα για 3, άστοχη. Ριμπάντι Καμένου. Κασάπογλου. Σπρώχνει.
Περιμένω κι άλλο τρίποντο. Πάλι ευστοχή. Μπράβο Στανάη. Πολύ καλή παρουσία. Δύο τρίποντα. (Συσχελίδι) 32-27. Πάλι μια διαφορά 5 πόντων. Για να δούμε, θα την κρατήσει και θα την αυξήσει η ομάδα των Εσπερίδων ή θα την χάσει πάλι πολύ εύκολα. Καμένο με τον Ντουάιρ, αλλάζει με την Πότερ. Ανδουλάκι με την δουκά του. Κίνηση δύσκολο καλάθι της Δανδουλάκη, πολύ δύσκολο, ρο καλάθι. 32-29. Κασάβλη στην Πότερ, παίζει καλή άμενα Δανδουλάκη. Και χρειάζεται και με φάουλ. Δύο βολές για την Πότερ. Πότερ σε χαμηλή πτήση σήμερα. Έχει μόλις 4 πόντους και τελειώνει το πρώτο ημίχρονο. 5 για το 33-29 με την πρώτη εύστοχη βολή. Εύστοχη στη δεύτερη. 34-29 και πάλι στους 5 διαφορά. Και στους 6 η Πότερ. Ντάλα. No foul φωνάζει ο coach. Λογικό βέβαια γιατί έχει πολλές. Τσαβώνει με την Καμένου. Τσαβώνει. Ντάλα. Πήγε τόλου με τον Ντουλάκη. Ρισκάρει Πότερ. Περνάει Ντάλα. Δεν το βάζει. Την βάζει από την Πότερ και σώσει τον εφηδιασμό. Είναι στην Κασάπογλου που είναι η αιχμή του εφηδιασμού. Στη γωνία Λουκάτου. Προσποίηση για δύο. Καλό σουτ. Προσπάθεια της Πότερ δικαιώνεται. Γιατί η μπάλα φεύγει από τα χέρια της Δανδουλάκη, κατοχή για τις Εσπερίδες. Είναι σημαντικό να μπει αυτό το καλάθι. 34-29. Αλλαγή, Βιτζιλέο μόνη της, ο Μαγαρίτης και δεν είναι καλό το σουτ. Δεν είναι πολύ καλά σήμερα επιθετικά η Βιτζιλέο, ακόμα από το παρόν. Rebound, δύο συνεχόμενα επιθετικά και σκοράρει η Πότερ, αυτά στους 8-36-29. Φωνάζω για επιθετικό φάουλ. Οι διαιτές όμως ήταν πολύ κοντά, δεν έδωσαν τίποτα. Επανέρχονται και οι δύο, και η Κόφη και η Γιάνγκ. Βλέπει ο κότσος ότι φεύγει το σκορ και ρισκάρει, ειδικά για τη Γιάνγκ που έχει τρία φάουλ. Ντάλα. Πολύ καλή άμυνα της Λουκάτου, αλλά έκανε φάουλ. Θα μπορούσε να το αποφύγει. Βγήκε πολύ ωραία μετά την παγίδα, αλλά έκανε φάουλ χωρίς λόγο. 7 και 2 βολές για τον Δουλάκη του Μαρία. Και 1 και 43 για τη λήξη. Η Οντουάρ βγήκε για πρώτη φορά από το παιχνίδι και ο Ανδρουλάκη Αλεξάνδρα και πέρασε θέση του Σικόφη και η Γιάνγκ. Δύο βολές για τον Δουλάκη του Μαρία. Εύστοχη στην πρώτη, 36-30. Κάστοχη στη δεύτερη, παραμένει το 36-30. Κασάπογλου. Πότερ. Βιντζιλέο πάει γρήγορα παγίδα Γιάνγκ. Κασάπογλου περνάει από την Τσαβόνη. Πολύ ωραία επίθεση, πάω από κρίμα. Κρίμα ήταν εξαιρετική προσπάθειά της. Πολύ ωραία. Αυτό το γύρο step ήταν πάρα πολύ όμορφο. Δεν σκόραρε όμως, κρίμα. Γιάνγκ. Περνάει Γιάνγκ. Είναι ωραία πάσα στην Ντάλα. Και άλλο τρίτο goal foul. Αυτό δείχνει το να έχεις κάνει 3 ή 4, αν δεν κάνω λάθος, goal foul. Δείχνει ότι δεν είσαι συγκεντρωμένος στην αμυνά σου. Άλλη μια φορά που η ομάδα της Λευκάδας σκοράρει και έχει και μια βολή, παίρνει τον πόνους των βολών. 36-42 και μια βολή για την Ντάλα. Τέσσερις πόντους για την Ντάλα και μια βολή. Έφτιαξε τη βολή, 36-33. Αυτό που είπαμε, δεν μπορεί να κρατήσει διαφορές και να τις αυξήσει η ομάδα των Εσπερίδων. Αυτό οφείλεται βέβαια και στην κέντρο της άμυνας της ομάδας Λευκάδας. Αμένου και πάλι. Άστοχη αυτή τη φορά. Ήταν λίγο πιο δύσκολο το σουτ, είχε άμυνα πάνω της. Τσαβώνει. Κόφη. Τσαβώνει. Παρα λίγο να κλέψει Καμένου, δεν έκλεψε. Γιάνγκ στη γωνία. Προσποίησης, περνάει. Πάσα στην Κόφη. Τσαβώνει.
4, κλέβει την μπάλα. Κασάπογλου. Και σπρώχνει. Καλά θα δεν έκανε το φάουλ Γιάνγκ εκεί. Κασάπογλου. Οργανώνει. Και πολύ καλά κάνει. Βέβαια δεν πιάστηκε. Θέλει 26. Βιτζιλέου περνάει. Και δεν κρατάει για την κατοχή. Ένα εύκολο καλάθι κάνει Βιτζιλέου. Εξαιρετική επίθεση, εξαιτική προσπάθεια στο low post, γύρισε πολύ όμορφα. Δεν σκόραρε. Μία επίθεση. 14 δευτερολέπτων για την ομάδα της Λευκάδας. Τελευταία επίθεση. Σαβόνι, Κόφι, Γιάνγκ. Κλειδώνει η Κατσάπογλου, περνάει η Γιάνγκ, πάει να περάσει, περνάει όμως και κερδίζει. Κακή εξέλιξη, αν δεν κάνω λάθος, είναι το τρίτο φάουλ της Πότερ. Πολύ κακή. Ναι, είναι το τρίτο φάουλ της Πότερ. Έχει και τρία η Μπενέκη. Πρόβλημα αυτό. Και δύο βολές για τη Γιάνγκ. Άστοχη. Ευτυχώς είναι άστοχη στην πρώτη προσπάθεια. Άλλη μία. Και έχουμε, αν δεν κάνω λάθος, 4,5 ή 1,5. Άσε και στη δεύτερη πολύ. Καλά νέα. Δεν εκδηλώνει επίθεση. Σκορ πρώτη ημιχρόνου 36-43 από τα ομάδα των Εσπερίδων. Όχι με μια από τις καλές εμφανίσεις ομάδος μας. Σίγουρα έχει παίξει καλύτερα. Να δούμε λίγο τα στατιστικά. Πριν σας αφήσουμε για το ημίχρονο. Η Καμένου, η Δανά, έχει 6 πόντους με 2 στα 5 τρίποντα. Πολύ καλή παρουσία. Η Γασπαράτου έχει 2 πόντους, 1 στα 2 δίποντα, 0 στο 1 τρίποντο. Η Λουκάτου δεν έχει σκοράρει, έχει 0 στο 1 δίποντο, έχει παίξει 10 λεπτά με κυρίως αμυντικούς ρόλους. Η Πότερ έχει 8 πόντους, στους 4 έβαλε στο τελευταίο λεπτό, με 2 στις 3 βολές, 3 στα 6 δίποντα, 0 στα 2 τρίποντα, 3 στα 8 εντός πεδιός. Έχει και 9 rebound βέβαια. Η Μπενέκη δεν έχει σκοράρει, έχει και εκείνη 3 φάουλ. Η Ζούμπατς έχει 1 τρίποντο, 1 στο 1 τρίποντο. Η Βιτζιλέου, 1 στις 2 βολές, 1 στα 3 δίποντα με 3 πόντους. Η Κασάπογλου έχει 6 πόντους, 1 στις 2 βολές, 1 στα 5 δίποντα, 1 στα 1 τρίποντο. Η Μπάραμαν έχει 8 πόντους, 2 στις 2 βολές, 3 στα 4 δίποντα, 0 στα 2 τρίποντα. Συνολικά η ομάδα μας έχει 6 στις 9 βολές, 9 στα 21 δίποντα και 4 στα 12 τρίποντα. Συνολικά 13 στα 33 εντός παιδιάς. Και έχει πάρει 18 ριμπάου, 15 αμυντικά, 3 επιθετικά. Αντίστοιχα για την ομάδα της Λευκάδος, έχει 9 πόντους η Κόφη με 3-4 βολές, 3 στα 4 δίποντα, 0 στο 1 τρίποντο. Πολύ καλή παρουσία. Η Ντάλα έχει 5 πόντους με 3-4 βολές, 1 στα 4 δίποντα, 0 στα 2 τρίποντα. Η Δανδουλάκη Μαρία έχει 3 πόντους με 1-2 βολές, 1 στα 2 δίποντα. Η συμμετοχή από τη Δανδουλάκη την Αλεξάνδρα. Η Τσαβόνη έχει 3 πόντους με 1-2 βολές, 1 στα 2 δίποντα. Η Γιάνγκ έχει 3 πόντους, 0 στη 1 βολές, 0 στο 1 δίποντο, 1 στα 4 τρίποντα. Και ο Ντουάιρ έχει 2 στις 2 βολές, 4 στα 7 δίποντα, 0 στο 1 τρίποντο. Και 12 rebound. Συνολικά έχουν 10 στις 15 βολές, 10 στα 21 δίποντα, πολύ ψηλότερα ποσοστά από εμάς. Και ένα στα 8 τρίποτα από εκείνα άστοχες. Έχουν όμως 7 επιθετικά rebound και 14 αμυντικά, 21 rebound σύνολο. Αυτά από εμάς, θα σας αφήνουμε για λίγο να παρακολουθήσετε και πάλι τους χορηγούς μας και σε πολύ λίγο θα είμαστε μαζί σας.
πάλι κοντά σας λίγο πριν αρχίσει το δεύτερο ημίχρονο. Ένα πρώτο ημίχρονο θεαματικό μεν, αλλά σίγουρα με όχι ικανοποιημένους τους προπονητές και κυρίως τον κότς Ανάκο. Περιμένει περισσότερα πράγματα από την ομάδα του, έπαιρνε μια διαφορά η ομάδα του 6-7 πόντους, αλλά εκεί εύκολα λάθη. Έδινε την ευχαίρεια στην ομάδα της Νίκης Λευκάδος, που είναι πάρα πολύ ανταγωνιστική. Μπράβο στα κορίτσια, να είναι κοντά στο σκορ και να κλείνουν τη διαφορά συνέχεια. Και έκλεισε το σκορ με 36-33, τρεις μόλις πόντους μπροστά η ομάδα των Ασπαρίτων. Θυμίζουμε ότι η διαφορά των δύο ομάδων βαθμολογικά είναι πάρα πολύ μεγάλη και σίγουρα θέλει μια διαχείριση. Βλέπουμε ότι η ομάδα των Ασπαρίτων ξεκινάει με Γασπαράδου, Πάραμαν, Κασάπογλου, Πιτζιλέου και Πότερ. Αν δεν κάνω λάθος, με την πεντάδα που ξεκίνησε το παιχνίδι. Έχω την αίσθηση ότι και άλλη ομάδα το ίδιο γίνεται με Τσαβόνι, την Ντουάερ, την Ντάλα, την Γκόφι και τη Γιάνκ. Με τις αρχές πεντάδες οι δύο ομάδες. Επαναφορά για την ομάδα των Εσπερίδων. Στο Άδικα Σάπογλου. Στην Πάραμαν. Και οργανώνει το παιχνίδι. Πότερ. Κασάπογλου. Είναι ένα baseline screen στην Πότερ για να πάρει την μπάλα. Δεν έχει το καλάθι όμως. Καλή άμυνα από την Κόφη. Ξεμαρκάρει την Κασάπογλου. Άστακη. Για να δούμε. Όμως η προσπάθεια με αυτοθυσία η Ντάλα πήγε να γυρίσει στην... Όχι η Ντάλα, η Ντάλα Τσαβόνι, να δούμε, νομίζω Τσαβόνι, δεν Τσαβόνι. Πολύ ωραία προσπάθεια και παραλίγο να χτυπήσει, μπράβο στο κορίτσι. Έριξε για την καρέκλα εκεί του πάγκου. Ευτυχώς δεν είχαμε κάποιο σοβαρό τραυματισμό, ήταν επικίνδυνη φάση αρκετά. Μπάραμαν, πήγε το όλο με την... Παίζουνε πούστα pick and roll, αλλά περνάνε γρήγορα. Όλα τα screen τα παίζουνε push, σπρώχνουνε. Η Πότερ από εκεί που είναι πολύ καλή, 38-33. Και κλέβει την μπάλα η Κασάπογλου. Καλή άμυνα. Κασπαρά το οργανώνει. Μπάραμαν. Προσποιήσεις, περνάει. Δίνει στη Κασπαρά του. Περνάει, lay up. Εύστοχο, 40-33. Καλό ξεκίνημα και πάλι. Δεν θέλει όμως να χαλαρώσει η ομάδα μας. Διαθυμόμαστε και στο πρώτο ημίχρονο το ίδιο καλά ξεκίνησε η ομάδα μας και μετά δεν είχαμε την ίδια εικόνα. Κλέβει η Βιτζιλέου, η οποία είναι κλειδί στην εικόνα της ομάδος. Δεν ήταν καλή στο πρώτο ημίχρονο, ήταν άστοχη μάλλον. Καλά τα έκανε, αλλά δεν σκόραρε. Πότερ κοντά στο καλάθι. Κασάπογλου για τρεις. Άστοχη. Ντάλα το ριμπάουτ. Και οργανώνει. Πήγε εδώ με την Κόφη. Δεν μπορεί, αλλά λίγο να πάρει το rebound η Κόφη. Τελικά η μπάλα καταλήγει στη Γασπαρά του που σκόφει τον εφηδιασμό. Πασάρει στην Βιτζιλέου. Early post από την Πότερ, περνάει την Κόφη. Πολύ ωραία. Χάνει μερικά εύκολα καλάθια η ομάδα γενικά. Κοιτάξτε τώρα τι έγινε εδώ. Δύο εύκολα καλάθια και μετά δεν μπορεί να πιάσει την μπάλα η Πότερ. Εύκολη φάση για να πιάσει. Έχουμε γρήγορη αλλαγή. Και γρήγορα τα γεμάτα από τον κόουτς Λαμπρόπουλο της Λευκάδος. Δεν θέλει να του φύγει το παιχνίδι. 40-33. Μπροστά η ομάδα των Ασπερίδων. Πάλι πήρε μια διαφορά 7 πόντων. Για να δούμε αν θα τη συντηρήσει. Θα δούμε λίγο και πάλι τα ημερολόγια της ομάδος. Γιατί είναι να δούμε για τη Λευκάδα, ναι. Να φύγει μπαλά τα χέρια της Πότερ. 40-33. 8-21. Γιάνκ. Την αφορά της Δανδουλάκης της Αλεξάνδρας. Γιάνκ με την Κασάπογλου αντίπαλο. Καλή αμυντικό της Κασάπογλου. Το έχουμε πει πολλές φορές. Κόφη μακριά από το καλάθι. Ο Ντουάερ. Αλεξάνδρα επιθετικό φάουλ της Κόφη.
δεύτερο φαουλ για την Κόφη. Κασάπογλου να πάμε φορά. Πάρα μάλλον. Πότερ, Βιτζιλέο. Περνάει Βιτζιλέο, ωραία. Επιτέλους, τα σύγχρονα δεν κλειδί, είναι ένα σοβαρό κορίτσι, πάρα πολύ μεγάλη προσπάθεια και σίγουρα και ψυχολογικά ήταν πολύ σημαντικό καλάθι αυτό, γιατί στο πρώτο μήκο είχε χάσει αρκετά εύκολα και χρειώνεται με βήματα η Τσαβόνη από την πίεση της Γασπαράτου. Καλή άμυνα της Γασπαράτου. Για να δούμε. 42-33, 9 από τις διαφορά για πρώτη φορά και έχει και την ευκαιρία να γίνει την ψήφια διαφορά για πρώτη φορά στο παιχνίδι. Μπάραμε ένα δύσκολο σούτ, εύστοχο. 44-33, πρώτη φορά σε διψήφια διαφορά το παιχνίδι, 11 από τις μπροστά η ομάδα των Εσπερίδων. Ντουάερ, πασάρει κοντά στην Κόφη που στην αλλαγή βρέθηκε με κοντές παίκτριες. Καλή επίθεση, 44-35. Μπάραμαν, Κασάπογλου, Πότερ με αντίπαλο την Κόφη. Δύσκολο μπάλαν σούτ, ριμπάουντ Ντουάερ. Είναι καλή επιλογή. Ρονδουλάκη, η Αλεξάνδρα. Τσαβόνι, Λανδουλάκη για 3, για 2. Πέντε ριμπάτ η Γιάνκ. Πάω από τρίτο φάουλ νομίζω της Μπάραμαν και 2 βολές για τη Γιάνκ. Το τρίτο φάουλ είναι ένα θέμα βέβαια. Δεν μπορεί να... Έχει πάρα πολύ χρόνο το παιχνίδι, είναι αρκετά νωρίς. Εύστοχη στην πρώτη βολή. 44-36. Γιατί κάποτε γίναν 8 και αν βάλει και την βολή αυτή θα πάνε 7. Πάλι θέλει προσοχή στη διαχείριση των διαφορών που παίρνει οι Εσπερίδες. Μπάραμαν, δεν τη βγάζει ο κότς και νομίζω ότι καλά κάνει. Γιατί μια παίκτρια που πρέπει να βρει ρυθμό, δεν έχει βρει ρυθμό από την αρχή του παιχνιδιού. Βιτζιλέο κοντά στο καλάθι. Γυρνάει, άστοχη. Από τα χέρια της Γιάνκ μπάλα, κατοχία της Εσπερίδες και πάλι. Η σειρά του Κωνσταντάκου για time out, ούτε εκείνος θέλει να χάσει διαφορά. Να δούμε λίγο τους χορηγούς μας. Παρερχόμαστε στο παιχνίδι μας. Δεν έχουν επανέλθει δύο ομάδες ακόμα στο γήπεδο. Η διαφορά στους 7. Κατοχή της Εσπερίδες. Κάποια πρέπει να βγει και η Βιτζίλα κάνει το out. Πρέπει να δούμε ποια θα κάνει το out. Πάρα στην Γασπαράτου. Δεν πέρασε πάντα κοντά στο καλάθι. Γασπαράτου παίζει με τη Γιάνκ. Έχει τα φάουλ η Γιάνκ. Καλό λίγο να πάρει το ριμπάτι Βιτζιλέου. Γλιτώνει όμως το φάουλ. Πάλι εύκολα καλάθια χάνουμε. Και δίνουμε την ευκαιρία να πλησιάσει και πάλι
Είναι στις 7 πόντους ο Ντουάρ με την Βιτζιλέου. Περνάει μπάλα στην Κόφη, ξανά στον Ντουάρ. Κάνει και εκείνη όμως ένα εύκολο καλάθι. Ωραία επίθεση. Σπρώχνει την μπάλα η Μπάραμαν. Περνάει, ξεμαρκάρεται στους για 3. Άστο έχει και πάλι. Πρέπει να βρει ρυθμό αυτό το κορίτσι, σήμερα δεν είναι καλά. Γιάνγκ σπρώχνει τον εμβιασμό. Καλάθι Κόφη, γλιστράει κιόλας. 44-39 και πάλι στους 5 διαφορά, οι 11 γίνονται 5. Για να δούμε τι σφίξαν οι διαιτές. Πάλι τσαβώνει. Πανέρχεται η Ντάλλας στη θέση της. Τσαβώνει, έχει 2 φαουλ. Θέση της Δανδουλάκη. Αν δεν κάνω λάθος είναι 2 φαουλ τσαβώνει. Έχει 4 η Γιάνγκ. Και από 3 έχουν η Πότερ, η Μπενέκη και η Μπάραμαν. 2 φορές για την Πότερ, 44-39. Εύστοχη στην πρώτη, 45-39. Μία βολή ακόμα. Άσεχη στη δεύτερη. Κουπάζει ο Τζουάερ. Τσαβώνει. Περνάει τσαβώνει κι άλλο γκολ φάουλ. Κι άλλο γκολ φάουλ Γασπαράτου. 45-41. Προπονητές λέμε ότι όταν υπάρχουν πολλά γκολ φάουλ στο παιχνίδι σημαίνει ότι η άμυνά μας δεν είναι συγκεντρωμένη, οι αθλητές δεν είναι μέσα στο παιχνίδι πολύ. Είναι προφανές αυτό βέβαια. Ξαναλέω ότι έχει να διαχειριστεί ένα δύσκολο κομμάτι αυτή την περίοδο coach. Την πολύ καλή παρουσία που έχει στο πρωτάθλημα. Θα υπάρξουν παιχνίδια που σίγουρα μάθω να χαλαρεί. Μπορεί βέβαια και σκεμμένα να θέλει να κάνει μια κοιλιά για να είναι πιο έτοιμο στα play-off. Διότι επιμένω ότι πολύ δύσκολα τώρα μπορεί να αλλάξει η τρίτη θέση. Μπάραμαν για 3, μετά το κόψιμο έστω έχει Μπάραμαν. Πάρα πολύ σημαντικό καλάθι, όχι τόσο σαν καλάθι όσο στην ψυχολογία της κοπέλας αυτής. Είπαμε και στο ξεκίνημα στην παρουσία στο ρόστερο ότι είναι μια κοπέλα που μπορεί να έχει κακή παρουσία για πολύ μεγάλο διάστημα και σε ένα δεκάλεπτο να κάνει πολλά. Τώρα όμως πάλι δίνουν ένα εύκολο καλάθι, 48-44. Για να δούμε αν θα μας δικαιώσει η Μπάραμαν. Ήταν σημαντικό να βάλει ένα σουτ. Στο μαρκάρεται, Βιτζιλέου. Αντίπαλο του Ντουάρ, περνάει Βιτζιλέου, φτάνει μέχρι μέσα. Δύσκολη, εύστοχη. Είναι δύο κοπέλες που ανεβαίνουν σιγά σιγά και η Βιτζιλέου και η Μπάραμαν. Περνάει Ντάλα. Πώς περνάει μέχρι εκεί μέσα. Γιάνγκ με αντίπαλο την Κασάποκλου, καλή αμυντικός. Σταματάει, πάει μέχρι μέσα. Παραλίγο να μπει γκολ φάουλ πάλι. Εντάξει, αυτό ήταν καλή, πολύ καλή προσπάθεια επιθετική της Γιάνγκ. Κασάποκλου το πρώτο της φάουλ. Δεν έχει πρόβλημα φάουλ, 2 πολλές για τη Γιάνγκ. 50-44, 6 πόντους διαφορά. Γιάνγκ, πρώτη βολή, εύστοχη, 50-45. Εύστοχη, δεύτερη, 50-46. Πότερ, θα την πάσα της Μπάραμαν, Κασάποκλου, Χαντόφ. Ζητάνε την μπάλα στο low post. Γίνεται ένα early pick. Ξεμαρκάρεται η Μπάραμαν. Ρισκάρουν περνάνε από πίσω, αλλά δεν τις έχει τιμωρήσει. Δίνεται ένα τρίποντο στην Κασάποκλου και πάλι εύστοχη. Πολύ καλή Κασάποκλου σήμερα. 53-46 κρίσιμο του. Πιέζει η Γασπαράτου. Σώζει την κατοχή Τσαβώνη. Περνάει. Κόφη. Τσαβώνη. Ο Ντουάερ. Κόφη και πάλι. Έχουν καλές συνεργασίες οι δυο τους. Ξέρει μία το παιχνίδι της άλλης. Δανάει στη θέση, η Καμένου στη θέση της Γασπαράτου. Τσαβώνει στην Ντάλλα για 3. Έστοχη. 53-49, δύσκολος ήταν αυτό, ε.
Μπάραμαν. Κασάπογλου, Μπάραμαν, περνάει, πάει για παγίδα γρήγορα από τη δυνατή. Κασάπογλου πάλι μόνη της, πάλι ευστοχή. Η άμυνα παίρνει ρίσκα, έτσι, όταν βγάζει τόσο γρήγορα παγίδες και στην Μπάραμαν και στην Πότερ, διευκολύνει τα σουτ. Και μέχρι τώρα και η Κασάπογλου, αλλά και η Καμένη νωρίτερα, τη τιμώρησε, δεν περνάει πάσα. Ντάλα και πάλι, άστοχη. Πότερ δεν πάει. Σημαντικό σημείο αυτό να φύγει στο σκορ. Και είναι επίσης σημαντικό ότι δύο κορίτσια από την αρχή δεν ήταν πολύ καλές. Η Μπάραμαν και η Βιτζιλέου δείχνουν ότι έχουν μπει πάλι στο παιχνίδι. Κασάπογλου, Πότερ κοντά στο καλάθι, περνάει αριστερό χέρι και δύσκολα το χάνει. Αν πάρει αριστερό χέρι, δεν είναι εύκολο. Νωρίς παίρνει το δεύτερο του time out ο προπονητής της Λευκάδας. Βλέπετε το παιχνίδι πάει να του φύγει. Είναι 57-49, νομίζω ότι είναι 58-49. Για να δούμε, εμείς το διορθώνουμε 57-49 όπως γράφει το ταμπλό και θα δούμε αν θα επανέλθει το σκορ. Παραμένει το 57-49, δεν αλλάζει, οπότε λογικά θα είμαστε εκεί. Α, δούμε. Για την ομάδα της Λευκάδας έχει 13 πόντους η Κόφη, 10 η Ντάλα, πολύ καλή παρουσία, 3 η Δανδουλάκη η Μαρία, 6 η Τσαβόνη, 7 η Γιάνκ και 10 η Οντουάερ. Πέρασε πρώτη σκόρα η Κόφη. Για την ομάδα των Ασπερίδων έχει 6 η Δανάη Καμένου, 4 η Γασπαράτου, 13 η Πότερ, 3 η Ζούμπατς, 7 η Βιτζιλέου, 11 η Κασάπογλου και 13 η Μπάραμαν. 57. 6 στα 16 τρίποντα έχει η ομάδα μας. Αρκετά καλό το ποσοστό. Και 2 στα 10 έχει η ομάδα της Λευκάδας. Μπάλα φορά για τη Λευκάδα. 57 τελικά 49, παραμένει το σκορ. Ντάλα. Γιάνκ. Τσαβόνι. Θα λέγαμε ότι θα παίξει όλο και η κούραση για τα κορίτσια των Λευκάδων πολύ, αλλά και με την έχει πολύ καλή εικόνα δεν έχει ξεκουράσει πολύ και ο κόουτς Ανάκος, δεν έχει ανοίξει το rotation. Και είναι λογικό, όταν μια ομάδα δεν είναι σε καλή μέρα, δεν μπορεί εύκολα να πάρει ρίσκο να αλλάξει τις ομάδες της. Κακή πάσα της Πότερ. Κατοχή τη Λευκάδα και πάλι. 5-4-49, Τσαβόνι. Γιάνκ. Πήγε τώρα με την Κόφη, ξεμαρκάρει τη Γιάνκ, παίρνει ένα σούτ εύστοχη. 57-51. Δεν είναι καλή άμυνα το pick and roll. Μπάραμαν. Πρέπει να σταματήσει πάνω από το σκρίν από τη στιγμή που παίζουν άντερ και να απειλήσει. Δεν έχει, δεν το έχει κάνει καθόλου μέχρι τώρα. Κόφη, άμυνα πάνω στην Πότερ, γυρνάει η Μπάραμαν, εύστοχη. Αν η Μπάραμαν μπει στο παιχνίδι, πολύ δύσκολα θα αφήσει να γυρίσει το παιχνίδι. Τελευταίο δίλεπτο είναι πάρα πολύ καλή. Έχει φτάσει στους 15 πόντους. Γιάνκ ξεμαρκάρεται για 3. Δεν είναι καλό. Βιτζιλέο το rebound. Και σπρώχνει τον εφηδιασμό. Τρέχει ο Μάδων Εσπερίδων. Περνάει και κερδίζει και το φάουλ από την Τσαβόνη. Πού είναι το τρίτο. Τρίτο της Τσαβόνη. Δύο βολές. Ο Κώστας φωνάζει ότι έκανε πάσα η Βιτζιλέου. Ίσως και να έχει δίκιο. Μας έχει όμως ήταν διαιτητές στον δίπλα. 60-51. Ένα
Η διαφορά στο δεύτερο ημίχρονο, στο τρίτο δεκάλεπτο που έχει δώσει και τον αέρα των 10 πόντων στην ομάδα, νομίζω ότι η αλλαγή της εικόνας της Βιτζιλέου και της Μπάραμα. Βιτζιλέου βάλε λίγο να κλέψει, συγκρατεί όμως η Κόφη, δίνει στη Γιάνγκ. Pick and roll, Ντάλα, προσποίηση μπαίνει μέχρι μέσα, δεν μπορεί να σκοράρει. Πολύ ψηλά η Μπάραμα σπρώχνει την μπάλα και καταλήγει η μπάλα στη Βιτζιλέου που τρέχει στον ευθυντιασμό. Δίνει στην Μπάραμα. Ένα σούτ που το έχει εκεί, δεν το βάζει, 61-51. 43 δευτερόλεπτα. Ντάλα, αλλάζει με την Ουντουάιρ, ένα back screen. Για τρεις η Κόφη άστοχη. Συγκρατεί η Βιτζιλέου. Και έχει μια επίθεση και πολύ λίγα δευτερόλεπτα θα μείνουν στην ομάδα των... Αν εξαντλήσει την επίθεση οι Εσπερίδες. Περνάει η Πότερ αριστερό χέρι, γλιτώνει τη γραμμή και χρειάζεται με φάουλ Κασάπογλου, 14 δευτερόλεπτα επίθεση για την ομάδα της Λευκάδας. 61-51. Ντάλα. Σημαντικό να μην μπει αυτή η επίθεση για την ομάδα των Εσπερίδων για να κρατήσει διαφορά τη διψήφια. Περνάει πάρα κοντά στην Τάε, πάρα λίγο να γίνει πάλι κορφάουλ. Φάουλ Βιτζιλέου που είναι το τρίτο της φάουλ. Δύο βολές για την, για την παίκτρια της Λευκάδος. Η Ντουάιρ έχει δύο βολές. 61-51. Έφταγε στην πρώτη, έφταγε στη δεύτερη, 61-52 και έχουμε δύο αλλαγές, οι δύο δαντουλάκητες μπαίνουν στη θέση της Γιάνγκ και της Ουντουάιρ. 61-52, 9 από τις διαφορά, δύσκολο βέβαια, 2,2 δευτερόλεπτα για να δούμε αν θα είμαστε τυχεροί σαν ομάδα να μπει ένα μακρινό σουτ, γίνεται από τη σέντρα. Καλό το σουτ, καλό το σουτ, δεν ήθελε πολύ, καλή προσπάθεια ήταν όμως. Σκορ τρίτου δεκαλέπτου, 61-52. Επανερχόμαστε πολύ λίγο κοντά σας. Είμαστε έτοιμοι για το τέταρτο δεκάλεπτο. Βλέπουμε η ομάδα των Ασπερίδων που επανέρχεται στο γήπεδο. Είναι με Καμένου, Κασάπογλου, Μπάραμαν, Βιτζιλέου και Πότερ. Για να δούμε τι ρίσκα θα πάρει ο κόουτς της Λευκάδος. Ξεκινάει με τον Δανδουλάκη και τις δύο Δανδουλάκη. Κρατάει στον πάγκο και τη Γιάνγκ και την Ουντουάιρ. Την Κόφη, την Ντάλα και την Τσαβόνη. Πρώτη επίθεση για την ομάδα της Λευκάδος. Επαναφορά με την Ντάλα. Τσαβόνι. Τον Δουλάκη. Ντάλαξε μαρκάρι, δεν δίνει στην Κόφη. Καλό ροτέστον από την Κασάπο, κλουφλεύει την μπάλα. Πήγαν γρήγορα στην παγίδα, πήγε να τιμωρήσει η Κόφη, αλλά δεν μπόρεσε. Βιτζιλέου, Κασάπογλου, προσποίηση, περνάει. Πολύ ωραία φάση. Πάω, πόσα τέτοια καλάθια χάσαμε σήμερα. Πότερ όμως παίρνει το επιθετικό rebound. Η Κασάπογλου έχει κάνει δύο εξαιρετικές προσπάθειες που δεν σκόραρε. Μπάραμα, περνάει. Άστοχη. Πάλι κάτω εκεί, παραμένει μπάλα. 61-52. Και αυτό δεν ήταν δύσκολο σουτ. Και αυτό είναι ένα σουτ που σίγουρα η Μπάραμα έχει βάλει πάρα πολλά τέτοια. Επίθεση 14 δευτερολέπτων. Περνάει Καμένου.
Πιτζιλέου. Γυρνάει με την Αντουλάκη, δεν σκοράρει, τσαβώνει το ριμπάουτ. Δάλα. Το Αντουλάκη περνάει την Πότερ, δεν φτάνει. Καλή σκέψη, θα έπρεπε να πάρει λίγο περισσότερο χώρο. Την κόβει η Πότερ ψηλά. Και σπρώχνει, κρατάει Πάραμαν. Εκεί πρέπει να σουτάρει πάνω από το σουτ. Αφού περνάνε άντερ. Βιτζιλέου για τρεις. Τα τρίποντα σήμερα μας έχουν βγάλει ασφαλώς από την ομάδα. Είναι πάρα πολύ ευστυχή ομάδα. 64-52. Για πρώτη φορά, αν δεν κάνω λάθος, διαφορά στους 12. Δανδουλάκη. Στην Αλεξάνδρα, στην άλλη Δανδουλάκη. Περνάει και εκείνη από κάτω, αυτή όμως το βάζει. 64-54. Κότς λογικά φωνάζει. Παίρνει η Πότερ κοντά στο καλάθι, κάνει κι άλλο εύκολο καλάθι, παίρνει και την πάω του Καμένου. Μπάραμαν για τρεις, άστοχη. Την πάω και πάλι Κασάπογλου. Σημαντικά ριμπάουτ αυτά, 64-54. Μπάραμαν περνάει. Πιτζιλέου επίσης περνάει. Καμένου για τρεις, άστοχη πάλι ριμπάουτ. Την αφήσανε, δεν πρέπει. Δεν πρέπει. Δεν μπορεί. Μία, δύο, τρεις, τετέρδη θα μπει το σουτ. Το βάζει Μπάραμαν. Όταν ξεχνάς την Μπάραμαν εκεί, νομίζω ότι παραμένει στο αν θα μπει, αν δεν θα μπει. Δηλαδή στο μπι δεν μπει που λέμε, αλλά με μια πολύ εύστοχη παίχτρια. Έχουμε αλλαγή στη θέση Κασάπογλου, περνάει Μπενέκη, ψηλώνει το σχήμα, βάζει τη Βιτζιλέου που είπαμε ότι είναι μια παίχτρια Πασπαρτού, τη βάζει στο 3 τώρα, να το σειρέπει στο 4. Εψηλό σχήμα τώρα ομάδα των Σφαιρίδων και με Μπενέκη και με Πότερ στο παιχνίδι. Σάιντ παίζουν, Ντάλα, Βρυδόνη, περνάει ωραία η Κόφη, χάνει και εκείνη ένα εύκολο καλάθι. Έχουμε χάσει και οι δυο ομάδες πολλά εύκολα, πολύ περισσότερα βέβαια Σφαιρίδες. Πολλά εύκολα καλάθι, πολλά. Μπάραμαν, σημαρκάρεται. Βιτζιλέου, δίνει στην Μπενέκη. Περνάει Μπενέκη, δίνει στην Πότερ, σουτάρει Πότερ. Εύστοχη. Αρχίζει και συντηρεί, στο κατάλληλο σημείο παίρνει μια διαφορά η ομάδα, 69-54. Ντάλα, Δανδουλάκη, Αλεξάνδρα, περνάει από την Καμένου. Ωραία προσπάθεια, αλλά χρειώνεται με βήματα. Επίσης δεν είμαι πολύ σίγουρος, τέλος πάντων, 69-54. Μπάραμαν. Νομίζω ότι όλα δείχνουν ότι οι Σφαιρίδες έχουν τον πρώτο λόγο στο παιχνίδι. Αλλά θέλει λίγο καλύτερες επιλογές. Χάνει το τρίποντο δικαμένου. Ντάλα. Είναι ήδη μια διαφορά 15 πόντων, αρκετά μεγάλη. Κόφη. Για τρεις άστοχοι. Είναι άστοχοι παίχτες στον Λευκάδα στο τέλος. Και έχει την ευκαιρία η ομάδα του, των Εσπερίδων να φύγει στο σκορ. Πότερ στο low post, παγίδα. Γλιτώνει ένα αβίαστο λάθος. Φτάνει μπάλα στη Βιτζιλέου που κερδίζει το φάουλ από την Δανδουλάκη τη Μαρία. Τρίτο φάουλ και της Δανδουλάκη. Τώρα αρχίζουν και έχουν και προβλήματα και με φάουλ. Έχει 4 η Γιάνγκ, 3 η Τσαβόνη, 3 η Δανδουλάκη. Και είναι 7 παίκτες στο γήπεδο και αυτό παίζει το ρόλο του στην άμυνα που θα παίξουν. Μπάραμαν, ξεμαρκάρεται, σουτάρει, εύστοχη. 17, για πρώτη φορά, ανεβαίνει η διαφορά. Τσαβώνη. Ντάλα. Λόγω πως την Κόφη. Ενώ έρχεται η παγίδα από την κουξιά, δεν κλειδώνει την παίχτρα να μην γυρίσει από το κέντρο η Πότερ και μπορεί και γυρνάει. Δανδουλάκη για τρεις, εύστοχη. Πολύ καλή σήμερα Δανδουλάκη. 71-57. Έχει πέρα ένα πολύ δύσκολο δίποτο και αυτό ο τρίποτο τώρα σημαντικό συντηρεί την ομάδα της. Βιτζιλέου. Καμένου. Έμεινε χαμηλά η
Τον Κουλάκη μήπως γίνει παγίδα, δεν έγινε. Περνάει με τη λήξη. Είχε λήξει, μπάρα με κατοχή της μπάρα πριν προλάβει να σουτάρει. Σε πολύ λίγο μπαίνουμε στο τελευταίο πεντάλεπτο και διαφορά είναι στους 14 πόντους με επίθεση για τη Λευκάδα. Για να δούμε αν έχει ακόμα δυνάμεις η Λευκάδα να διεκδικήσει. Τσαβώνει. Ντάλα. Δανδουλάκι πάλι. Άστε για αυτή τη φορά. Ιτζιλέου. Βέβαια καλή επιλογή ήταν από την άποψη ότι για να γυρίσει ένα τέτοιο παιχνίδι πρέπει να μπουν μερικά μεγάλα σουτ. Ένα από αυτά πήρε η Δανδουλάκι, δεν το έβαλε. Αλλά δεν μπορεί να γυρίσει ένα παιχνίδι που χάνει 14. Είναι με 7 παίχτες και κουρασμένα κάποια κορίτσια. Αν δεν μπουν και κάποια μεγάλα σουτ. Οι δύο Δανδουλάκι αλλαγή και επανέρχονται η Γιάν και ο Ντουάερ. Μπάραμαν. Χαμένου. Μιτζιλέο. Μπάραμαν, ξεμαρκάρεται. Μια κάθετη πάσα τώρα, δύσκολα να περάσει αυτή η πάσα της Βιτζιλέου. Κλέβουν την μπάλα οι παίκτες της Νίκης. Γιάν ξεμαρκάρεται, σουτάρει τρίποντο. 71-60. Τρίποντο έδωσαν, τρίποντο. Θα το διορθώσουν, 71-59. Καλό νέο. Πότερ όμως σκοράρει και πάλι, 73-59. Ένας εύκολος εφηδιασμός τώρα, κακή άμυνα, πολύ κακή, αλλά ευτυχώς η πίεση δεν αφήνει τη Γιάνγκ να σκοράρει και παραμένει 14-73-59, Βιτζιλέου, Μπενέκη, πολύ ωραία, πολύ ωραία, πολύ ωραία προσπάθεια. Και παίρνει και το rebound, δίνει στην Καμένου. Μπάραμαν. 3-54, βλέπετε τα κότσια του Λευκάδας, δεν έφυγε πολύ κουράγιο. Ωραία πάσα η Μπενέκη, ωραίο καλάθι. 16 διαφορά, 75-59. Και ετοιμάζεται να επανέλθει Χασάπογλου. Ντάλα. Πασάρι στη Τσοβόνη. Άστοχη. Τσοβόνη δεν το έβαλε. Ετοιμάζει δύο αλλαγές ο κόουτς. Και την Χασάπογλου αλλά και την Ανδρογάνα στο Παμιχαλέξικο. Για να δούμε. Την Παπαϊωάννου. Μπάραμαν. Χαμένου για τρεις. Άστοχη. Κι άλλο rebound. Στο δεύτερο μήχρο είχαμε πάρα πολλά επιθετικά rebound. Πιτζιλέου με αντίπαλο Τζαβόνι. Βέβαια γύρισε από την άλλη. Δεν έβαλε το καλά. Τη φωνάζει για φάουλ. Δεν νομίζω πως έχει δίκιο. Γιάνγκ γυρνάει. Πίβοτ. Στο 75-59, 2-45, νομίζω ότι έχει λήξει το ποιος θα περάσει. Στη θέση του Πιτζιλέου και της Πότερ περνάνε οι Παπαϊωάννου για πρώτη φορά στο παιχνίδι και η Χασάπογλου. Για να δούμε. Χαμένου, Μπάραμαν. Αντιπάλω την τάλα, εύστοχη. Ανεβαίνει το σκορ, 18 πόντους διαφορά, δεν νομίζω πως υπάρχει, η τελική διαφορά θα παίξει, περιμένουμε να δούμε. Ντάλα, αντίπαλο την Μπάραμαν. Ο Ντουάερ δίνει στην κόφη κοντά στο καλάθι με την Μπενέκη αντίπαλο. Η μπάρα τα χέρια της, όχι, των παιχτριών της Λευκάδας. Αλλαγή, διαμαρτύρεται για φάουλ η κόφη. Δεν είδαμε αν έχει δίκιο ή όχι, η Παπαϊωάννου την ομάδα φορά. 77-59, 18 από τη διαφορά. Ρόξη. Περνάει. Μανέκη. Χασάπογλου. Έτσι είναι. Όταν παίζει άντερ ή άλλη ομάδα στο παιχνίδι πρέπει να τους τιμωρήσεις ένα δυο σούτ για να τους αναγκάσεις να αλλάξει την άμυνα. Το έκανε τώρα η Θάλια, σούταρε πάνω από το σκριν. Κλείδωσε την παίχτρια μέσα η υψηλή και μπόρεσε να πάρει ένα εύκολο σουτ. Βλέπω ότι ετοιμάζει και τις δύο μικρές. Τη Μαργέλου και τη Σταμούλου. Περνάνε και οι δύο μικρές θέσεις, Μπενέκη και τη Μπάραμαν. Έχουμε μπροστά τους και ένα πρωτάθλημα νεανίδων τα κορίτσια αυτά. 80-59, 21-41 για τη λήξη. Η Ντάλα. Η Δανδουλάκη θέση της κόφη. Η Μαρία Δανδουλάκη.
Μπορεί οι coaches να έχουν τα παράπονά τους, αλλά ήταν ένα θεαματικό παιχνίδι για τον κόσμο που το παρακολούθησε. Με ψηλό σκορ έχουν μπει 130 πόντοι κοντά. Κόψιμο. Ο Ντουάιρ παίρνει την μπάλα. Τσαβώνει. Πάλι άστοχη. Την πάω του Σταμούλου. Κατσάπογλου. Σταμούλου, Μαρσέλου. Μαργέλου, συγγνώμη. Την μπάλα φάουλ στην Καμένου. 1 και 12. Διαδικαστικό χαρακτήρα τα τελευταία 72 δευτερόλεπτα. Μόνο για το τελικό σκορ επανέρχεται και τον Δουλάκη Αλεξάνδρα στη θέση της Γιάνκ. Ναι, στη Γιάνκ. Κότς δεν έχει να ανοίξει αλλά το ρόστερ, 7 παίκτες έχει, αλλά ακολουθεί τον κότς Ανάκο που πέρασε τις μικρές και μπράβο του. Είναι σημαντικό να υπάρχει επικοινωνία των δύο προπονητών. Κερδισμένο φάουλ η Κασάπογλου από τον Δουλάκη. Δύο βολές. Άστε στην πρώτη βολή. Μια βολή ακόμα για την Κασάπογλου. 1 και 7. 67 δευτερόλεπτα. 80-59. Άστε και στη δεύτερη βολή η Κασάπογλου. Σαβώνη. Ντάλα. Ο Ντουάιρ. Παγίδα από την Καμένου. Δεν ανοίγησε εκεί όμως την παγίδα. Πώς θα το σκλέβουν την μπάλα. Κασάπογλου. Πρόχνει τον εμφυλιασμό, πάει μέχρι μέσα, λάθος κάνει. Τσαβώνει. Μακρινή παλιά στη Δαντουλάκη. Στροφές. Καλή άμυνα του Σταμούλου. Πολύ καλή άμυνα. Κασάπογλου. Η καλή πορεία συνεχίζεται. Παρακλέψει Τσαβώνει. Μία νίκη ακόμα. Είπαμε ότι δεν αλλάζει η τρίτη θέση, είναι αδύνατο μάλλον να αλλάξει. Οι Εσπερίδες θα τερματίσουν στην τρίτη θέση, ούτε προς τα πάνω μπορεί να πάει, ούτε προς τα κάτω. Και είναι μεγάλο στοίχημα για τον coach, θα είναι από μήνα τα παιχνίδια να συντηρήσει την ομάδα του μέχρι να φτάσουμε στα play-off, γιατί εκεί θα χρειαστεί όλη την ένταση της ομάδος. Να κρατήσει την ομάδα του σε γρήγορση, να μην χαλαρώσουν τα κορίτσια λόγω του σκορ, λόγω της διαφοράς της βαθμολογίας. Παραφορά με την Καμένου. Να δούμε τα εκδηλώσεις στην επίθεση. Σταμούλου. Και έχουμε αλλαγή κατοχής. Συμπάρα στη νίκη για να δούμε εδώ αν θα εκδηλώσουν στην επίθεση. Το σκορ είναι 80-59. Περνάει Τσαβώνη. Για να δούμε. Θα κάνουν επίθεση. Και παίζουν και άμυνα τα άλλα κορίτσια. Κλέβουν την μπάλα. Και λύγει το παιχνίδι. Τελικό σκορ. Εσπερίδες, νίκη Λευκάδος 80-59. Γρήγορα σας πούμε τη σκορ, τα ρόστερ των δύο ομάδων και τι σκορ είχαν. Ξεκινάμε από την ομάδα των Εσπερίδων. Παπαϊάννου έπαιξε 3 λεπτά. Η Καμένου είχε 6 πόντους, η Γασπαράτου 4 πόντους. Η Λουκάτου δεν σκόραρε, έπαιξε όμως 11 λεπτά. Η Μαργέλου έπαιξε λίγο στο τέλος, δεν σκόραρε. Η Πότερ είχε 17 πόντους. Χαμηλή συγκομιδή για την Πότερ. Η Μπενέκη δεν είχε σκορ. 3 πόντους η Ζούμπατς. 14 πόντους η Βιτζιλέου που στο δεύτερο ημίχρονο ήταν τελείως διαφορετική και ειδικά στο τέταρτο δεκάλεπτο. 14 Κασάπογλου. Πάρα πολύ καλή σήμερα. Αν και ήταν άστοχες βολές. 22 η Μπάραμαν. Και η Μαρκέλα η Σταμούλου που έπαιξε στο τέλος 2 λεπτά, δεν είχε σκορ. 9-15 βολές. 22-51 δίποντα και 9-24 τρίποντα. 9 τρίποντα. Καλό σκορ. Αντίστοιχα για την ομάδα της Νίκης Λευκάδος. 13 πόντους η Κόφη με 5-8 δίποντα. Η Ντάλα 10 πόντους. Η Δανδουλάκη, η Μαρία 6 πόντους. Η Αλεξάνδρα 2. Η Τσαβώνη 6. Η Γιάνκ 11 πόντους. Και ο Ντουάιρ 11 πόντους. Είχε 10 στο πρώτο ημίχρονο. 16-23 βολές. 17-39 δίποντα και 3-18 τρίποντα. Αυτά από εμάς.
Απολαύσατε άλλο ένα όμορφο μεσημέρι Κυριακής που βρήκε και πάλι νικήτρια την ομάδα των Εσπερίδων. Τελικό σκορ 80-59. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και σε δύο εβδομάδες λογικά θα είμαστε και πάλι κοντά σας από εδώ από την επόμενη μετάδοση του παιχνιδιού των Εσπερίδων.